Ξυφομάχε, είναι η σειρά σου τώρα. Καλώ τον αρχηγό των καρτών μου στην αρένα. Τώρα καλώ τον αρχηγό των καρτών μου στην αρένα. Έλα, δράκε μου! Χάρη στην ειδική ικανότητα του υπότη της σκοτεινής λάμψης, όποτε καταστρέφεται αυτή η κάρτα, καλείται στη θέση της ο υπότης του αντικατοπτρισμού. Επίθεση στο δράκο του! Όχι! Τώρα είναι πιο δυνατός από το δράκο μας! Και πρέπει να ξέρεις και κάτι ακόμα. Ο δράκος σου θα εξοντωθεί! Και μόλις εξαφανιστεί, η μονομαχία θα τελειώσει! Ξεχάσατε την ανάποδη κάρτα που έριξα. Τη λένε συμφωνία με το σκοτεινό άρχοντα. Τι? Καλεί το μανιασμένο δράκο σαν αρχηγό των καρτών του. Εγισμένα Ξυφομάχε, προστάτευσε το Γιούκι με τη ζωή σου. Όχι! Ο σκοτεινός μάγος επέζησε. Το ίδιο και ο φλογισμένος Ξυφομάχος. Κλέφτες! Πώς μπορεί να στέκονται οι αρχηγοί των καρτών σας? Αγίδα σημαίνει δολάριο. Γυρίζω την ανάποδη κάρτα μου. Τον τίτλο του υπότη. Και χάρη στην ειδική ικανότητα του αρχηγού των καρτών μου, μεταφέρω τους περισσότερους πόντους επίθεσης στο Γιούγκι. Και αφού αυτό γίνεται μόνο για πολεμιστές, έπρεπε να μετατρέψω πρώτα το σκοτεινό του μάγο. Είμαστε σπουδαία ομάδα, Τζοή. Εσύ και εγώ μαζί θα γκρεμίσουμε τους 5 μεγάλους. Απαιτώ εξηγήσεις, Τζόνσον. Είπες ότι ο Γουέλερ θα αποδυνάμωνε το Γιούγι, ενώ αντιθέτως είναι ο λόγος που πέρασαν μπροστά. Και τώρα, σκοτεινέ μάχια υπότι, επίθεση στον μανιασμένο δράκο με το σπαθί σκοτεινής μαγείας. Ο αρχηγός των καρτών σας χάθηκε για πάντα.